Γιάννη, εγώ θέλω απλώς να βρω μία κοπέλα για σχέση. Ακόμη και ο στόχος σου να είναι να βρεις μία κοπέλα για να κάνετε σχέση, βασική προϋπόθεση για να το πετύχεις αυτό είναι να έχεις καλές κοινωνικές δεξιότητες. Είναι να έχεις επιλογές. Γιατί αν επιλέξεις το πρώτο άτομο που θα βρεις για να κάνεις σχέση μαζί του, τότε υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες αυτή η σχέση να αποτύχει. Ειδικά εάν δεν έχεις καλές κοινωνικές δεξιότητες, δεν έχεις καλή επικοινωνία, δεν έχεις ένα καλό κοινωνικό κύκλο, δεν είσαι χαρισματικός, τότε αυτή η σχέση μπορεί να σου κάνει και κακό. Οπότε, ξέχασε για λίγο το κομμάτι της σχέσης και εστίασε στον εαυτό σου. Εστίασε όλη σου την προσοχή και την ενέργεια στον εαυτό σου, να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου και θα δεις ότι οι επιλογές θα αυξάνονται και θα βρεις ένα άτομο με το οποίο όχι μόνο θα ταιριάζετε, αλλά και ένα άτομο με το οποίο μαζί θα μπορείτε να πετύχετε πολλά πράγματα και ο ένας θα λειτουργεί ευεργετικά για τη ζωή του άλλου. Τι λέμε, προσωπικό.